Mulțumesc, Grasa. Urmează Grecia, Eleftherios și se pregătește Lituania. Te rog. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, κύριε Επίτροπε, αγαπητοί συνάδελφοι. Επιτρέψτε μου καταρχάς να πω ευχαριστώ στη Ρουμανική Προεδρία για αυτή τη σημαντική πρωτοβουλία. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και το Συμβούλιο, κατανοώντας την ανάγκη αντιμετώπισης παραπληροφόρησης, εκπώνησαν ένα σημαντικό πολυεπίπεδο σχέδιο δράσης. Δεν θα σταθώ στα πολλά θετικά του σημεία. Θα σταθώ στο γεγονός ότι υπάρχει πρόβλεψη σε περίπτωση που τα αποτελέσματα του κώδικα πρακτικής για την παραπληροφόρηση να μην είναι ικανοποιητικά, τότε να εξεταστεί η λήψη νομοθετικών μέτρων. Παρόλο που οι ευρωπαϊκές εκλογές ξεκινούν σήμερα και παρόλο που η αποτίμηση θα γίνει το φθινόπωρο του 2019, θεωρώ ότι τα πρώτα δείγματα δεν είναι τόσο ενθαρρυντικά όσο θα έπρεπε. Το πρόβλημα της παραπληροφόρησης, της αποπληροφόρησης και των fake news είναι εδώ και αυτό οφείλεται μεταξύ άλλων στο ότι οι μεγάλες τεχνολογικές πλατφόρμες δεν μπορούν εύκολα να προσαρμοστούν στις ευρωπαϊκές απαιτήσεις για δημοκρατία, για διαφάνεια, για σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, για σεβασμό στο δικαίωμα του δημιουργού, για προστασία της ανθρώπινης αξιοπρέπειας και ταυτόχρονα για πλουραλιστική ενημέρωση. Είναι έξω από τη λογική τους, που είναι η λογική του κέρδους και μόνο του κέρδους. Από πού όμως αντλούν την τεράστια τους δύναμη οι μεγάλες εταιρείες πληροφορικής? Πρώτον, από το γεγονός ότι οι αλγόριθμοί τους μπορούν να ομαδοποιούν τις ανθρώπινες προτιμήσεις και ανάγκες, και δεύτερον, από την τεράστια ικανότητά τους να διασυνδέουν τους ανθρώπους στο διαδίκτυο κάθε δευτερόλεπτο, προσφέροντας viral περιεχόμενο το οποίο μπορεί εύκολα να διαμοιράζεται και να αναπαράγεται. Δεν είναι λοιπόν περίεργο που χρειάστηκε ένα σκάνδαλο Cambridge Analytica για να συνειδητοποιήσουν ότι πρέπει επιτέλους οι πλατφόρμες να λογοδοτήσουν στους πολίτες. Ή ακόμη μια μαζική σφαγή στη Νέα Ζηλανδία, όπου ο δολοφόνος είχε σε ζωντανή μετάδοση 17 λεπτών την αιματηρή του επίθεση στο Christchurch. Ούτε καν οι τεχνολογίες έξυπνου εντοπισμού που διατείνονται ότι χρησιμοποιούν τα μεγαθύρια της πληροφορικής δεν μπόρεσαν να αποτρέψουν το γεγονός. Συνεπώς, η ανάγκη για ανέβρεση νέων μεθόδων και πρακτικών προβάλλει πιο επιτακτική από ποτέ, από τη στιγμή που ούτε οι παραδοσιακές ρυθμιστικές προσεγγίσεις, ούτε οι συμφωνίες μεταξύ κυρίων δεν είναι πλέον από μόνες τους επαρκείς για την επίτευξη του επιθυμητού αποτελέσματος. Εδώ που έχουμε φτάσει, απαιτείται πλέον ουσιαστική ρυθμιστική παρέμβαση και αυτή η παρέμβαση πρέπει να γίνει σε ευρωπαϊκό επίπεδο για να ενισχυθεί ο πυλώνας δημοκρατίας που λέγεται πλουραλιστική ενημέρωση, για να εξασφαλιστούν τα ίδια δικαιώματα στις μικρές και στις μεγάλες χώρες, στο βορρά και στο νότο της Υπήρους μας, για να εγκαθιδρυθεί μια νέα λειτουργική συμβιωτική σχέση με τους γίγαντες του διαδικτύου. Βασικές αρχές αυτής της νέας ρύθμισης πανευρωπαϊκού χαρακτήρα θα πρέπει να είναι η θεώρηση των επιγραμμικών πλατφορμών ως εκδότες όταν μεταφέρουν περιεχόμενο, η διασφάλιση ότι το δίκτυο των fact-checkers θα λειτουργεί με βάση τις ευρωπαϊκές αξίες και αρχές, την ευρωπαϊκή κουλτούρα, ότι θα ισχύουν αυστηρότατες προϋποθέσεις προς την επαγγελματική επάρκεια και τις πηγές χρηματοδότησης των fact-checkers που δραστηριοποιούνται σε κάθε χώρα και στην Ευρωπαϊκή Ένωση στο σύνολό της, και όχι να επαφιόμαστε σε οργανισμούς πιστοποίησης και φορείς πιστοποίησης εκτός Ευρώπης, γιατί αν δεν γίνεται αυτό εμφανίζονται φαινόμενα όπως στη χώρα μου, όπου απαιτείται check των fact-checkers. Επίσης, η διαφάνεια προς την οικονομική δραστηριότητα των ΚΑΦΑΜ. Ο κυριότερος σύμμαχος της πολιτείας στην καταπολέμηση παραπληροφόρησης δεν μπορεί να είναι παρά τα ίδια τα μέσα ενημέρωσης και η ερευνητική δημοσιογραφία. Χρειάζεται όμως και ένα νέο θεσμικό πλαίσιο ενάντια στη δημιουργία μηντιακών καρτέλ και την υπερσυγκέντρωση ιδιοκτησία. Εν τέλει, το κλειδί για την καταπολέμηση διασποράς παραπλανητικού περιεχομένου βρίσκεται στη λέξη ευθύνη. Ευθύνη για τις πλατφόρμες που φιλοξενούν περιεχόμενο, ευθύνη για τις κυβερνήσεις που εφαρμόζουν πολιτικές, ευθύνη για τους δημοσιογράφους που επηρεάζουν την κοινή γνώμη, ευθύνη για τους αναγνώστες και τους ίδιους πολίτες που δημιουργούν και καταναλώνουν τον περιεχόμενο. Ευχαριστώ.